Σε πιάσα. Με έπιασες, Τι τα κάνεις? Θα μαγειρέψω ένα ωραίο φαγητό σήμερα. Με πατατούλες, μανιτάρια, κοτόπουλο, χορταρικά και θα το βάλω στο φούρνο με μπεσαμέλ. Θα δεις, είναι υπέροχο. Μουσακά κάτι? Περίπου ένα τέτοιο πράγμα, τέτοια διαδικασία. Πότε ξεκινάμε? Αμέσως τώρα. Πάμε. Γεια σας λοιπόν. Προχωράμε στη διαδικασία. Αυτή η συνταγή είναι δική μου. Όχι να το πενευτώ, αλλά εντάξει. Είναι πολύ ωραία. Και βάζουμε το λαδάκι 3/4 λάδι και ρίχνουμε μέσα πατατούλα. Ψιλοκομμένη. Βλέπετε. Να την κάνουμε λίγο με το λαδάκι. Σαν να την τηγανίζουμε ένα πράγμα. Μάλιστα. Ναι, ψιλοκομμένη τετράγωνα κομματάκια και μπορούμε να βάλουμε και το κρεμμύδι μας. Ωραία. Με λίγο σκορδάκι. Ωραίο το σκόρδο, Τέλειο. Φανταστικό. Ωραία. Ψιλοκόβουμε το σκόρδο μας. Βάλαμε και το σκορδάκι να μυρίσει. Και ρίχνουμε και το κρεμμυδάκι. Τώρα αυτό θα μας φοβολήσει. Τι κάνεις? Δεν μπορώ να τα βλέπω έτσι. Εγώ. Εσύ. Λοιπόν, τα ανακατεύουμε. Μου παίρνει που πατάτα. Δεν πειράζει. Καταλαβαίνω από το αποτέλεσμα τι θες να κάνεις. Βάζουμε αλατάκι. Μύρισε το σκόρδο. Βέβαια. Ωραία. Εν τω μεταξύ να σας πω ότι περιμένει και το μανιτάρι το κομμένο και το κοτόπουλο το κομμένο. Αυτό εδώ. Και σπανάκι με σέσκουλο. Αμάν. Ναι. Σπανάκι. Και εδώ τα μυρωδικά μας που είναι δυόσμος. Αυτό εδώ είναι. Πώς το λένε αυτό? Μοιάζει με το μαϊντανό, αλλά δεν είναι. Δώσ' του ένα όνομα. Quiz. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Όχι, δεν είναι. Δεν είναι. Ωραία. Πάντως είναι πολύ ωραίο. Πώς? Μας φώτισες. Περιμένετε να βάλω το φέρει. Μάλιστα, περιμένουμε εμείς εδώ. Βάζουμε και πιπεράκι. Έτσι μπόλικο. Και η πατάτα είναι σαν να τηγανίζεται. Έχουμε το κρεμμυδάκι, είναι λίγο ωραίο. Σήμερα δεν βάζω ρίγανη. Τι λες, θα φύγω. Όχι. Ναι. Εντάξει, αυτό το φαΐ είναι λίγο διαφορετικό. Δεν υπάρχει διαφορετικό φαγητό, χωρίς ρίγανη είναι δύσκολο. Θα έχουμε προβλήματα. Κοίτα, όμως θα σου βάλω δυόσμο που σ' αρέσει. Άντε καλά. Εντάξει, ωραία. Θέλω και ρίγανη. Όχι βρε. Δεν βάζει Θα βάλω κρυφά. Όχι. Κωνσταντίνο και Ελένη. Ρε παιδιά, τι είναι αυτό? Το γνωρίζετε? Εντάξει. Κόλιανδρο πρέπει να είναι. Θα το βρούμε στην πορεία. Νομίζω είναι η ώρα να μπει το μανιτάρι. Ναι, τώρα. Κοίτα εδώ, μαντιστέκει και αυτή η πατάτα. Δεν πειράζει.
Τη θέλω ολόκληρη. Άλλη φορά με το διαβήτη. Λοιπόν, βάζουμε και το μανιτάρι το κομμένο. Βάλουμε μανιτάρι. Ήτανε 5 μανιταράκια. Να μην ήτανε. Βάλτε εκεί 5-6 μανιταράκια. Μανιταράκια. 2 πατάτες μέτριες. 1 κρεμμύδι μέτριο. Λίγο σκόρδο, κρεμμύδι. Σκόρδο μέτριο. Όχι βρε, ένα δόντι. Καυτερό θα το βάλουμε, λίγο καυτερό. Θέλεις και καυτερό? Πώς τίποτα. Ωραία, θα βάλουμε και καυτερό. Να βάλουμε πιπεριά από την Κρήτη. Να βάλουμε πιπεριά από την Κρήτη. Μισό λεπτό πάει στην Κρήτη να τη φέρει και έρχεται. Όχι. Έχουμε εδώ αυτό εδώ, ωραίο, μόνο. Αρέσει πολύ στον μπαμπά μου αυτό το πράγμα. Ναι, ένα, γιατί δεν χρειάζεται πολύ. Λοκόβουμε. Λέμε τα δικά μας εδώ. Άσε με τώρα. Ναι. Κόβω την πιπεριά. Κόβω την πιπεριά. Και ο σεφ πεινάει το τσιάρι. Έλα εντάξει. Θα το κατέβουμε. Εγώ είμαι ο Σούσο. Ο Σούσο. Ωραία. Και αυτό το ανακατέψαμε. Η ρίγανη δεν βλέπω. Μα δεν βάζουμε, είπαμε, πάλι τα ίδια. Θα είναι το πρώτο live τσακωμός αυτό. Την έχει κιόλας, δεν τη βρίσκω. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγο νεράκι. Πόσο, περίπου μια φλιτζάνα. Αυτή η πατάτα που μου ξέφυγε, θα τη φάω. Άστε κάτω την πατάτα, δικιά μου. Όχι, μισό τώρα. Έχουμε εδώ πέρα το σπανάκι κομμένο, με το σέσκουλο. Ναι, το σέσκουλο. Και θα το ρίξουμε μέσα. Ναι, τώρα που βράζει. Ωραία. Θα το βάλουμε μέσα. Είδε, σε εξήσει. Και θα πέσει αυτό, δεν θα μείνει έτσι. Θα χωρέσει την κατσαρόλα, μην φοβάστε. Φοβάμαι μην πέσει και έχουμε τραύματα. ατυχήματα. Όχι, όλα θα πάνε καλά. Εντάξει. Θα βάζουμε εδώ το σπανάκι μας. Αυτό δεν το θέλω. Και χαμηλώνουμε λίγο το τσουφάλι μας και το σκεπάζουμε. Μάλιστα. Και επανερχόμαστε. Και εδώ είμαστε. Βλέπετε έχει πέσει το σπανάκι. Μετά από 5 με 10 λεπτά ανακατεύουμε. Ανακατεύσαμε. Και πιστεύω το σβήνουμε, είναι έτοιμο. Και βάζουμε τα μυρωδικά. Τελικά μάθαμε τι είναι αυτό. Είναι κόλιανδρο. Είδες από την αρχή το είπα. Δεν μ' ακούς. Θα κόψουμε λοιπόν τα μυρωδικά μας και τα βάλουμε στην κατσαρόλα. Τώρα θα μου πείτε γιατί δεν τα έβαλα από την αρχή. Υπάρχει λόγος. Πάντα υπάρχει λόγος. Ναι. Θέλω να κρατήσουν το άρωμά τους. Δεν θέλω να πολυψηθούν. Και όσο βράζει αυτό, μας τα κόβουμε και τα ρίχνουμε μέσα.
Εδώ είμαστε, κοιτάξτε. Α, τι ωραία που γυρίσανε. Είδες. Οπ. Πρόσεχε. Θα πέσουν και μέσα. Ναι. Έλα τώρα, κάτω εκεί. Μητσοπόλιες. Και τα ανακατεύουμε έτσι ίσα ίσα να μαραθούν. Δεν θέλουμε να πιστούν για να δώσουν όλο το άρωμα. Ανάβουμε το φούρνο μας στους 200 βαθμούς. Μάλιστα. Αυτό εδώ το κοτόπουλο το ρίχνουμε και αυτό μέσα. Ωραία. Έτσι όλα μαζί. Και τώρα θέλει ρίγανη. Όχι βέβαια. Ναι, βάλαμε κοτόπουλο. Θέλει ρίγανη. Εντάξει, ο κόσμος δεν θα βάλει. Εμένα βάλε μου. Επιμένεις, Μα τι τραβάω. Τι τραβάω κι εγώ, ο κάμεραμαν. Λοιπόν, θα του κάνουμε το χατήρι. Ναι. Θα βάλουμε και ρίγανη. Έτσι. Δεν ξέρω, πάει αυτό. Ποιο? Η ρίγανη. Βεβαίως πάει. Παντού, πάντα. Ερωτευμένος με τη ρίγανη. Λοιπόν, ανακατεύουμε. Βλέπετε δεν έχει μείνει νερό, μας έχει πιάσει και λίγο, αλλά εντάξει δεν μεσάτε. Όπως είναι τώρα το φτιακάζουμε και πάμε να ετοιμάσουμε το ταψί μας. Και όσο ο φούρνος είναι σε θερμότητα, εμείς φτιάχνουμε την μπεσαμέλ. Έχουμε βάλει μισό φλιτζάνι λάδι και ένα φλιτζάνι αλεύρι, το οποίο το αφήνουμε να ζεσταθεί λίγο, αλλά όχι πολύ καυτό, να το χαμηλώσετε μόλις βάλετε το αλεύρι. Ναι. Και περιμένουν 4 φλιτζάνες γάλα, το οποίο θα ρίξουμε μέσα αμέσως. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν 4 φλιτζάνες γάλα και το ρίχνουμε σιγά σιγά. Να βράσει. Κάρ' το σύρμα. Λες, Βέβαια. Περίμενε παιδί μου, θα δεις. Ρίχνουμε και το άλλο. Και το ανακατεύουμε να διαλυθεί. Με το σύρμα. Όχι. Για να δούμε. Κοίτα εδώ σβόλασε. Παιδιά θα το σώσουμε. Περάστε μου. Βάζουμε το σύρμα. Εγώ βέβαια την κάνω αλλιώς, αλλά εδώ δεν συμφωνήσαμε. Εντελώς αλλιώς θα μου την κάνεις. Ναι. Εντελώς. Πες τι κάπως αλλιώς, θέλω να τη δώσεις ένα όνομα. Όχι. Λοιπόν, ανακατεύουμε να διαλυθεί αυτό το πράγμα. Πάει να σβολιάσει. Για να δούμε, θα διαλυθεί. Εγώ βασικά βράζω το γάλα και ρίχνω μέσα το αλεύρι. Γίνεται κάπως αλλιώς. Αλλά εδώ ο καμεραμάν δεν συμφωνήσε. Ο καμεραμάν τη φτιάχνει αλλιώς την πεσαμένη. Γιατί δεν μας την έφτιαξες εσύ δηλαδή. Περιμένω να δω. Είναι πολύ πιχτή. Να
Νομίζω έχει πήξει. Δώσ' του γρήγορα. Έτσι. Τις άκρες, γύρω-γύρω, να κάνει έτσι. Εντάξει, μαθαίνει σιγά-σιγά. Ναι, αλλά έγινε πολύ πηχτή. Νομίζω θέλει ακόμα γάλα. Τα αυγουλάκια. Θα το βάζω από τη φωτιά. Θα μου πείτε δεν έβαλα αλάτι. Δεν χρειάζεται, γιατί θα βάλεις το τυρί που είναι πανάλμυρο. Ναι, θα βάλουμε μισό φλιτζάνι περίπου. Τα αυγουλάκια. Έχω και τα αυγουλάκια να τα βάλω. Έτσι. Δώσ' το Μισό, αυτό. όχι, δεν χρειάζεται. Άστο. Να σπάσουμε τα αυγουλάκια μέσα. Λοιπόν, ρίχνουμε και τα αυγουλάκια. Κατέβουμε γρήγορα. Σαν να πάω να το σώσεις, για να δούμε. Ναι βρε, εντάξει είναι έτοιμο. Νομίζω είναι στην πηχτότητα που το θέλουμε. Και το κατεβάζουμε. Δεν βάλαμε αλάτι γιατί είπαμε θα βάλουμε το αλεύρι. Τι λέω? Το τυρί, το αλμυρό. Έλα, κάνει και εσύ κάτι. Μα. Ορίστε, μισό φλιτζάνι. Είναι ανθότυρος, αλμυρός, είναι πολύ αλμυρός. Όλο. Ναι. Και θα βάλουμε και μοσχοκάριδο, ένα κουταλάκι περίπου. Εντάξει, είναι πώς σου φαίνεται? Μου φαίνεται αγκαιαλιώτικη καλή. Θα βάλουμε και μοσχοκάριδο, ένα κουταλάκι να μυρίσει. Βάλε και λίγο πιπεράκι. Να βάλουμε και πιπεράκι. Χωρίς αλάτι όμως. Έτσι. Δεν βάζουμε είπαμε αλάτι γιατί εντάξει. Θα βάλουμε πιπεράκι. Σ' αρέσει. Έτσι. Αλλά μην πεις ρίγανη, εντάξει. Είπαμε, εντάξει. Λοιπόν, εμείς θα βάλουμε βέβαια και στο δίπλα, στο ταψάκι μας, θα βάλουμε λίγο τυρί από πάνω. Το βλέπετε εδώ που το έχουμε στρώσει, δοκιμάσαμε. Είναι ωραίο στο αλάτι. Θα βάλουμε μια φλιτζάνα τυρί για παραπάνω γεύση. Και μισό. Έτσι. Θα το φτιάξω. Έλα εσύ. Και θα βάλουμε από πάνω την μπεσαμέλ. Εντάξει. Έλα εδώ κοντά. Και θα στρώσουμε την μπεσαμέλ. Το φούρνο τον έχουμε ανάψει στους 200 βαθμούς, μας περιμένει. Αχ, δεν μπορώ. Υπάρχει πάντα. Έλα. Ο Σούπερμαν. Βέβαια. Σώσει την κατάσταση. Α, να είσαι καλά, το σώσαμε. Φάγαμε τα νιάτα μας στις κουζίνες. Ωραία. Μας βοήθησε και ο κάμεραμαν. Στρώνουμε την μπεσαμέλ. Παίρνουμε τώρα αυτή τη κατσαρολίτσα από εδώ. Ναι, μισό να το πάρουμε καλά. Εντάξει. Αυτά εδώ έτσι τα θέλουμε. Άμα θέλετε βάλτε και από πάνω τυράκι. Αν έχετε από αυτό που λιώνει θα είναι ιδανικό. Θέλουμε. Α, θέλετε, Ναι. Καλά. Και πάμε φούρνο, Ναι, το βάζουμε στο φούρνο. Ωραία. Πιστεύω σε μισή ώρα θα είναι έτοιμο. Και ειδού το αποτέλεσμα. Φαίνεται πολύ ωραίο, έτσι? Ναι. Λοιπόν, πάμε να το κόψουμε. Να κόψουμε ένα κομμάτι να δούμε πώς έχει γίνει. Πιστεύω η μπεσαμέλ είναι εντάξει. Μια χαρά είναι. Θα μπορέσουμε να το σερβίρουμε και ζεστό, γιατί ήταν επιχτή η μπεσαμέλ. Για να δούμε πώς θα το βγάλουμε τώρα από εκεί. Εντάξει, το πρώτο κομμάτι πάντα. Δεν είναι καλό, Εντάξει. Μήπως ένα πυλόνι κάτι να το βοηθήσουμε. Μισό, αυτό από εκεί δεν κάνει. Για να δούμε. Ωραίο δεν είναι?
Αλλά τώρα άμα φας θα καείς. Να πούμε Μαρία, τι, για πες. βάλτε στο ψυγείο τώρα. Περίμενε. Να πούμε ότι το κοτόπουλο που βάλαμε ήταν ευρασμένο και το κόψαμε. Ωραία. Μην μπερδευτείτε. Δεν μιλούσαμε για άψητο. Και το βάλαμε στο φούρνο για μισή ώρα περίπου στους 200. Εντάξει, κάποια λαθάκια μπορεί να γίνανε με την πεσαμέλα, αλλά εσείς θα το κάνετε καλύτερα. Δεν πιστεύω. πειράζει, δεν πειράζει. Θέλει δεν το θέλαμε, το θέλουμε έτσι όπως το φτιάχνει. Ναι, και δεν ξέρω αν μπορούμε να δοκιμάσουμε τώρα για να σας πούμε τη γνώμη μας. Προσπαθήσουμε ή να καούμε, τι να κάνουμε. Όχι, όχι. Να το φάω εγώ και να τα πούμε σε λίγο. Εντάξει. Γεια σας. Λοιπόν, τώρα που κρύωσε, θα ταΐσουμε τον κάμεραμαν. Ω Παναγία. Για να μας πει. Όχι, αν όχι, του κλείσε. αρέσει. Πες γεια στον κόσμο. Έλα, πες μας, αν μας αρέσει. Ωραίο, Κλείσε. Λοιπόν, σας Γεια αφήνουμε, σας. πάμε να πάμε. Καλή επιτυχία και τα λέμε. Γεια σας.